βάζουμε δίπλα χαλινάκι, είναι από το σκοκέφαλο κι εγώ. Σας έχω ετοιμάσει στάκα με τα αυγά. Τα παλιά χρόνια και τη Μαρία από εδώ που είχαν τα πρόβατα ελιά. Τη μαζεύανε το γάλα. Και από πάνω έγινε η πέτσα που λένε. Αυτή λοιπόν τη μαζεύανε. Βάζανε αλατάκι, μαζεύανε αρκετή ποσότητα και μετά τη βάζανε στο τσουκάλι, την ανακατεύανε με μία κουτάλα σιγά σιγά και άρχισε και έβγαζε τη στάκα και το φούτυρο, το στακοφούτυρο που λέμε εδώ, που το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ και στα φαγητά μας. Και τη βάζουμε μετά σε ένα τηγανάκι με λίγο λαδάκι, τη διαλύουμε, έχουμε χτυπήσει τα βουλάκια, τα περιχύνουμε από πάνω και είναι έτοιμη. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος και μεζές και για τυράκι, αλλά και ως φαγητό.